DNA Laboratories. Ονομάζομαι Καπέλου Άτζη, είμαι διαιτολόγος-διατροφολόγος και έχω εξειδίκευση στην επιστήμη της διατροφογενετικής. Είναι γνωστό σε όλους μας φυσικά ότι η παχυσαρκία αποτελεί από τους πιο σημαντικούς παράγοντες κινδύνου για πολλά νοσήματα, όπως είναι τα καρδιαγγειακά και σοκαρότης διαβήτης τύπου 2, συμβάλλοντας φυσικά στην παγκόσμια νοσηρότητα και θνησιμότητα. Από την άλλη, η γενετική έχει αναδείξει πολλά στοιχεία τα τελευταία χρόνια που συνδέουν γενετικούς πολυμορφισμούς, τα γνωστά SNPs, με την παχυσαρκία και με φαινότυπους όπως ο δείκτης μάζας και άλλοι ανθρωπομετρικοί δείκτες. Η ανίχνευση λοιπόν τέτοιων γενετικών πολυμορφισμών μπορεί να μας βοηθήσει να ανιχνεύσουμε άτομα τα οποία είναι υψηλού κινδύνου εμφάνισης παχυσαρκίας, αλλά και να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε εξατομικευμένες στρατηγικές, διατροφικές στρατηγικές παρέμβασης, έτσι ώστε να επιτύχουμε τη μέγιστη πρόληψη αλλά και διαχείριση της παχυσαρκίας, ειδικά στα άτομα που είναι πιο πιθανό να ωφεληθούν από αυτήν, δηλαδή τα άτομα που είναι υψηλότερου κινδύνου. Ο σκοπός της μελέτης μας ήταν να διερευνήσουμε εάν τα υπέρβαρα και παχύσαρκα άτομα φέρουν στο γονιδίωμά τους αυξημένο αριθμό επικίνδυνων SNP, που από τη μία έχουν συσχετιστεί με φαινότυπους της παχυσαρκίας μέσα από μελέτες σε ολόκληρο το γονιδίωμα, μελέτες Genome-Wide Association Studies, και από την άλλη έχουν φανεί ότι αλληλεπιδρούν με διατροφικά στοιχεία, επηρεάζοντας την εμφάνιση παχυσαρκίας και τη διαχείριση του σωματικού βάρους. Οι συμμετέχοντές μας βρέθηκαν από ένα πολύ μεγάλο σύνολο δειγμάτων, πάνω από 13.000 δείγματα, τα οποία είχαν αρχικά συλλεχθεί για εμπορικούς σκοπούς και μάλιστα ήταν χρήστες που είχαν κάνει γενετικό έλεγχο σχετικά με πληροφορίες για την διατροφή τους. Τα κριτήρια εκλογής στη μελέτη ήταν να ήταν ενήλικες άνω των 18 και μέχρι 70 ετών, να έχουν συμπληρώσει ένα online ερωτηματολόγιο υγείας, αλλά και φυσικά να έχουν δώσει την ενημερωμένη συγκατάθεσή τους. Εφόσον λοιπόν αποκλείσαμε όλους όσοι δεν πληρούσαν αυτά τα κριτήρια, τελικά καταλήξαμε με ένα δείγμα κάτι περισσότερο από 4.300 συμμετεχόντων. Συλλέξαμε λοιπόν πληροφορίες από το online ερωτηματολόγιο που είχαν συμπληρώσει και μάλιστα πληροφορίες του βάρους και του ύψους για να υπολογίσουμε τον δείκτη μάζας τους, το ιατρικό τους ιστορικό, καθώς και πληροφορίες για λήψη φαρμάκων αλλά και συμπληρωμάτων διατροφής. Από τη γενετική τους ανάλυση επιλέξαμε 18 γενετικούς πολυμορφισμούς, οι οποίοι έχουν φανεί από την βιβλιογραφία ότι σχετίζονται με τον μεταβολισμό αλλά και τη διαχείριση του σωματικού βάρους. Αυτά τα 18 SNP τα χρησιμοποιήσαμε για να υπολογίσουμε ένα γενετικό σκορ και μάλιστα χωρίσαμε τους συμμετέχοντες σε άτομα χαμηλού και άτομα ενδιάμεσου και υψηλού γενετικού ρίσκου. Και τέλος, συσχετίσαμε τον δείκτη μάζας σώματος με αυτό το γενετικό σκορ, χωρίζοντας τους συμμετέχοντες σε άτομα φυσιολογικού βάρους αλλά και άτομα υπέρβαρα ή παχύσαρκα. Όπως βλέπετε στον πίνακα, το συνολικό μας δείγμα ήταν σε μεγάλη πλειοψηφία γυναίκες, μη καπνίζοντες, με μία μέση ηλικία τα 41 έτη και ένα μέσο BMI τις 29 μονάδες. Και βλέποντας το γενετικό σκορ κινδύνου παχυσαρκίας σε ένα εύρος από 0 έως 100, το ενδιάμεσο σκορ ήταν οι 41 μονάδες. Όταν χωρίσαμε τώρα τους συμμετέχοντες σύμφωνα με το γενετικό του σκορ, σε χαμηλού και ενδιάμεσο υψηλού κινδύνου, είδαμε ότι δεν υπήρχαν διαφορές ανάμεσα σε αυτά τα δύο γκρουπ, ούτε όσον αφορά στην ηλικία, το φύλο, την κατάσταση καπνίσματος, ούτε στο μέσο BMI. Όμως είδαμε ότι η αναλογία των υπέρβαρων παχύσαρκων ατόμων ήταν στατιστικά σημαντικά υψηλότερη στην ομάδα του ενδιάμεσου υψηλού γενετικού κινδύνου. Και εδώ σε αυτό το γράφημα βλέπετε τα δύο γκρουπ. Βλέπετε φυσικά ότι τα άτομα χαμηλού κινδύνου ήταν πολύ λιγότερα από ότι αυτά του ενδιάμεσου και υψηλού κινδύνου. Και βλέπουμε ότι στην ομάδα χαμηλού κινδύνου είχαμε 413 υπέρβαρους παχύσαρκους συμμετέχοντες, ενώ στην ομάδα ενδιάμεσου και υψηλού κινδύνου πάνω από 2.500. Και όταν εφαρμόσαμε την αναλογία των πιθανοτήτων, παρατηρήσαμε ότι κάποιος
ο οποίος βρίσκεται στην ομάδα ενδιάμεσου υψηλού γενετικού κινδύνου, έχει 23% περισσότερες πιθανότητες να είναι υπέρβαρος ή παχύσαρκος από ό,τι αν ήταν στην ομάδα χαμηλού γενετικού κινδύνου. Η μελέτη αυτή, παρόλο στους περιορισμούς της, και μιλάω κυρίως για το γεγονός ότι είχαμε πολύ άνισα group στο γενετικό σκορ, και αυτό έχει να κάνει κυρίως με το γεγονός ότι τα άτομα που κάνουν γενετικές αναλύσεις είναι προφανώς πιο έτοιμα και θέλουν να κάνουν μια τέτοια ανάλυση για να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα βάρους τους. Παρ' όλα αυτά, αυτή η μελέτη αναδεικνύει τον ρόλο της γενετικής στην εμφάνιση του υπέρβαρου και της παχυσαρκίας. Και μάλιστα το γενετικό σκορ που αναπτύχθηκε θα μπορούσε να βοηθήσει όχι μόνο στον εντοπισμό των ατόμων που είναι υψηλού κινδύνου για εμφάνιση φαινότυπων που σχετίζονται με την παχυσαρκία, αλλά και των συνοδών νοσημάτων, αλλά και να μπορέσουν να διαχειριστούν καλύτερα το βάρος τους με εξατομικευμένες παρεμβάσεις. Η μελλοντική έρευνα θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει το συγκεκριμένο γενετικό σκορ για να μπορέσει να ανιχνεύσει και άτομα τα οποία έχουν υψηλότερο κίνδυνο για μεταβολικά νοσήματα που σχετίζονται με την παχυσαρκία και να μπορέσουμε να επιτύχουμε έγκαιρη ανίχνευση και διαχείριση αυτών των νοσημάτων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.